Η αφορμή για τη διαχείριση του υγροτόπου της Πρέσπας ήταν η αποκατάσταση ενός σπάνιου οικοτόπου, αυτού των υγρών λιβαδιών. Η συρρίκνωση του οικοτόπου των υγρών λιβαδιών είχε ως αποτέλεσμα να μειωθεί η βιοποικιλότητα στην Πρέσπα. Βέβαια, πολύ γρήγορα είναι φανερό ότι τα υγρά λιβάδια, για να αποκατασταθούν και να διατηρηθούν, απαιτείται να διαχειριστούμε το νερό της λίμνης, της Μικρή Πρέσπας, αλλά και την υδροχαρή και την υδρόβια βλάστηση που βρίσκεται γύρω από την ακτή της. Έτσι καταλήξαμε το 2007 να ανακατασκευάσουμε το θυρόφραγμα που ενώνει τις δύο λίμνες, τη Μικρή και τη Μεγάλη Πρέσπα, έχοντας πια καταλήξει μέσα από διαβούλευση και εθνικά και διασυνοριακά στο πώς θα θέλαμε να διακυμαίνεται η στάθμη της λίμνης, έτσι ώστε και να δημιουργούνται υγρά λιβάδια, αλλά και να εξυπηρετούνται οι αρδευτικές ανάγκες και οι ανάγκες των ψαράδων και οι ανάγκες βέβαια της βιοποικιλότητας. Το 2007 λοιπόν, με την συμπαράσταση του Φορέα Διαχείρισης του Εθνικού Πάρκου Πρεσπών, ο οποίος τώρα έχει μετονομαστεί σε Μονάδα Διαχείρισης του Εθνικού Πάρκου Πρεσπών, ιδρύσαμε την Επιτροπή Διαχείρισης Υγροτόπου, γιατί το κύριο ερώτημα για την διαχείριση του υγροτόπου δεν ήταν τόσο το πώς πια θα έπρεπε να διαχειριστούμε τη βλάστηση και το νερό, αλλά πώς θα αποφασίζουμε από χρονιά σε χρονιά και ποιοι θα αποφασίζουν από χρονιά σε χρονιά πώς θα πρέπει να γίνεται αυτή η διαχείριση, αξιολογώντας τη διαχείριση της προηγούμενης χρονιάς και προτείνοντας μέτρα για την επόμενη χρονιά. Έτσι, με την ίδρυση της Επιτροπής Διαχείρισης Υγροτόπου, που είναι ένα συμβουλευτικό σώμα στον Φορέα Διαχείρισης, αρχίσαμε να εφαρμόζουμε το ειδικό διαχειριστικό σχέδιο, το οποίο περιέλαμβανε κοπές, βόσκηση και κοπές σε μια έκταση περίπου 1.000 στρεμμάτων. Το 2018 ξεκινάμε ένα δεύτερο πρόγραμμα LIFE, το οποίο πλέον έχει ως αντικείμενο τη διαχείριση όλης της βλάστησης του υγροτόπου και των καλαμιώνων και των υγρών λιβαδιών, έχοντας ως κύριο στόχο να δούμε ποιες περιοχές δεν πρέπει καθόλου να διαχειριστούμε και ποιες περιοχές θα πρέπει πλέον να ανοίξουμε ακόμα περισσότερο παραλίμνες, ώστε να αποκατασταθεί ο υγρότοπος των υγρών λιβαδιών. Ήταν εντυπωσιακό ότι σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια, όπου έπρεπε να χειριστούμε την πλημμύρα στη λίμνη, λόγω της κλιματικής κρίσης διανύουμε και διανύσαμε μια μεγάλη περίοδο ξηρασίας και έτσι έγινε από τη μια μεν εφικτό να διαχειριστούμε σε συνεργασία με τους κατοίκους και βέβαια υπό την εποπτεία του Φορέα Διαχείρισης την παραλίμνια περιοχή της Μικρής Πρέσπας, πλέον σε μια έκταση που αφορά το 30% της όλης της παρυδάτιας βλάστησης, δηλαδή περίπου 3.000 στρέμματα. Όμως ήταν σημαντικό ότι η ξηρασία μας επέτρεψε να μπούμε σε βαθύτερες περιοχές, αλλά η στάθμη της λίμνης δεν έφτασε στα επίπεδα που θα θέλαμε να φτάσει. Επίσης χρησιμοποιήσαμε καινούργια εργαλεία, όπως το αμφίβιο μηχάνημα, που μπορεί να διεισδύσει στον καλαμιώνα και να δημιουργήσει αντιπυρικές ζώνες ή να δημιουργήσει περιοχές ανοιχτές από βλάστηση σε βαθύτερα σημεία οι οποίες μπορούν να πλημμυρίσουν. Χρησιμοποίησαμε τα παραδοσιακά εργαλεία που είναι τρακτέρ και κοπτικό μηχάνημα για να συλλέξουμε την βλάστηση κατά μήκος της ακτής και επίσης σε αυτή την προσπάθεια συμμετείχαν κατά 50% οι κάτοικοι. Παράλληλα διερευνήσαμε το δυναμικό της ως λίπασμα για τα εδάφη και ως ζωοτροφή για τα βοηδή και φαίνεται ότι υπάρχει μια μεγάλη αξία σε αυτή τη βιομάζα η οποία συλλέγεται. Οπότε συνεχίζουμε τώρα την διαχείριση σε συνεργασία με τη Μονάδα Διαχείρισης του Εθνικού Πάρκου Πρεσπών, ώστε να ενισχύσουμε τις λειτουργίες του υγροτόπου και να μπορέσουμε να μειώσουμε το αποτύπωμα και την επίδραση της κλιματικής κρίσης στον υγρότοπο της Πρέσπας.